Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξουμε αυτά εδώ τα υπέροχα κανελόνια με γέμιση κιμά και σάλτσα φρέσκιας ντομάτας. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Θα ξεκινήσουμε ψιλοκόβοντας δύο κρεμμύδια μεγάλα. Το ένα κρεμμύδι είναι για τον κιμά και το άλλο κρεμμύδι είναι για τη σάλτσα που θα φτιάξουμε ξεχωριστά. Και θα χρειαστούμε και ένα μεγάλο καρότο περασμένο στο χοντρό τρίφτη. Θα χρειαστούμε και ντομάτες ή ντοματίνια περίπου στα 300 με 400 γραμμάρια, τα οποία θα βάλουμε σε ένα μπλεντεράκι και θα πολυτοποιήσουμε για τη σάλτσα μας. Σε βαθύ τηγάνι ή πλασωτή κατσαρόλα θα βάλουμε 750 γραμμάρια μοσχαρίσιο κιμά. Αλάτι, εγώ θα βάλω μισό κουταλάκι του γλυκού κοφτό, εσείς θα βάλετε όσο θέλετε και όσο κάνει να φάτε. Πιπέρι, βάλαμε γύρω στα 40 κράκ. Μπορείτε να βάλετε λίγη ρίγανη ή δυόσμο, εμείς θα βάλουμε δυόσμο. Οπωσδήποτε μοσχοκάριδο. Προαιρετικά λίγο γλυκό μπούκοβο ή καπνιστή πάπρικα. Ελαιόλαδο περίπου στα 80 γραμμάρια. Θα ανάψουμε την εστία. Θα διαλύσουμε το κιμά και θα καβουρδίσουμε το κιμά μας πάρα πολύ καλά να πάρει ένα ωραίο χρώμα. Κιμά θα τον καβουρδίσουμε πάρα πολύ καλά προκειμένου να αναπτυχθούν οι περίφημες αντιδράσεις Maillard και να νοστιμήσει. Αντιδράσεις Maillard, γενικά να γνωρίζετε, είναι οι οργανικές αντιδράσεις που λαμβάνουν χώρα όταν ψήνουμε ή τσιγαρίζουμε ένα κρέας και δημιουργεί αυτή την ωραία κρούστα στην επιφάνεια του κρέατος, όπου είναι και όλη η νοστιμιά. Στο σημείο αυτό θα προσθέσω το ένα από τα δύο κρεμμύδια που ψιλοκόψαμε. Και συνεχίζουμε το σοτάρισμα προκειμένου να σοταριστεί και το κρεμμυδάκι. Αν κάποια κομμάτια είναι λίγο πιο χονδροκομμένα, μη σας απασχολεί, το κρεμμύδι θα μαγειρευτεί και θα μαλακώσει. Το κρεμμύδι μας έχει τσιγαριστεί, οπότε θα προσθέσουμε το καρότο και φυσικά θα ανακατέψουμε. Θα προσθέσουμε πελτέ ντομάτας, 1,5 κουταλιά της σούπας γεμάτη. Μην μπερδευτείτε, εγώ χρησιμοποιώ κουταλάκι του γλυκού, γι' αυτό θα δείτε ότι βάζω περισσότερο. Και θα τσιγαρίσουμε και τον πελτέ μας. Να ζωντανέψει λίγο η γεύση της ντομάτας και να φύγει η γεύση της κονσέρβας. Θα προσθέσουμε ένα γκίμπο λαχανικών
και θα σβήσουμε με περίπου 100 μιλιλίτρα κόκκινο κρασί. Ανακατεύουμε μέχρι να εξατμιστεί το αλκοόλ, η εθιλική αλκοόλη. Θα προσθέσουμε λίγο χυμό ντομάτας, περίπου στα 100 ml, στα 100 μιλιλίτρα. Θα συμπληρώσουμε λίγο νεράκι, περίπου στο 1 με 1,5 ποτήρι. Αν έχετε βραστήρα, χρησιμοποιήστε τον βραστήρα για να μην κόψετε το βρασμό. Αν δεν έχετε βραστήρα, ζεστάνετε μία κούπα με νερό στα μικροκύματα. Θα χαμηλώσω την εστία και θα αφήσουμε το φαγητό μας να μαγειρευτεί για περίπου 10 λεπτά, μέχρι λίγο να σωθούν τα υγρά, να σωθεί λίγο η σάλτσα. Και μετά από περίπου 10 λεπτά ο κιμάς μας είναι έτοιμος. Θα τον αφήσουμε να πέσει λίγο η θερμοκρασία. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για να μπορέσουμε να γεμίσουμε με μεγαλύτερη άνεση τα κανελόνια μας. Και εμείς στο μεταξύ θα πάμε να φτιάξουμε την σάλτσα. Σε μια κατσαρόλα θα βάλουμε το κρεμμύδι μας. Θυμίζω ότι είχαμε κόψει 2 κρεμμύδια, το ένα το βάλαμε στον κιμά, αυτό εδώ είναι το δεύτερο. Θα προσθέσουμε ελαιόλαδο περίπου στα 50 γραμμάρια, αλάτι, θα βάλω μισό κουταλάκι του γλυκού, γιατί έχουμε βάλει αλάτι και στον κιμά και έχουμε και τον κύβο λαχανικών. Πιπέρι, δυόσμο ή ριγανή, εμείς θα βάλουμε δυόσμο, ακριβώς δηλαδή ό,τι βάλαμε και στον κιμά. Λίγους κόκκους Jamaican pepper, μπαχάρι, λίγο γλυκόμπουκοβο και 1/4 κουταλάκι του γλυκού μοσχοκάριδο. Θα ανάψουμε την εστία και θα σοτάρουμε το κρεμμύδι μας πάρα πολύ καλά, μέχρι να γυαλίσει. Θα προσθέσουμε μια κοφτή κουταλιά σούπας πελτέ ντομάτας. Εγώ χρησιμοποιώ κουταλάκι του γλυκού, γι' αυτό βλέπετε ότι βάζω περισσότερο. Θα καβουρδίσουμε λίγο και τον πελτέ μας. Και θα προσθέσουμε προαιρετικά μισό κύβο λαχανικών. Θα προσθέσουμε την φρέσκια ντομάτα που πολτοποιήσαμε στο blender. Και αν κρίνουμε ότι χρειάζεται 100 γραμμάρια συμπυκνωμένο χυμό ντομάτας. Μη σας φαίνεται μεγάλη η ποσότητα της ντομάτας, δεν είναι. Ανακατεύουμε. Προαιρετικά θα προσθέσουμε 1-2 δαφνόφυλλα και 1 με 1,5 ποτήρι ζεστό νερό. Ένα γρήγορο ανακάτεμα. Θα περιμένουμε να ξεκινήσει ο βρασμός και θα χαμηλώσουμε τη θερμοκρασία, όπου θα βράσουμε για περίπου 10 με 15 λεπτά. Θα πάρουμε ένα ταψάκι 30 επί 40 περίπου και θα βάλουμε λίγο ελαιόλαδο.
στον πάτο του ταψιού και θα ρίξουμε λίγη από τη σάλτσα που ετοιμάσαμε. Θα πάρουμε μία συσκευασία κανελόνι και η συσκευασία είναι περίπου στα 24 κομμάτια. Και τι θα κάνουμε τώρα? Γεμίζουμε τα κανελόνι. Ο πιο εύκολος τρόπος για να το κάνετε αυτό είναι με γαντάκι με τα χέρια. Και θα τοποθετούμε μέσα στο ταψί με τη σάλτσα. Και θα συνεχίσουμε κατά τον ίδιο τρόπο μέχρι να γεμίσουμε όλα τα κανελόνια μας. Τα κανελόνια μας είναι έτοιμα, τα έχουμε γεμίσει και έχει μείνει αυτός εδώ ο κιμάς με τη σάλτσα. Εννοείται δεν το πετάτε, θα μπει μέσα στο ταψί. Και τώρα θα περιχύσουμε τα κανελόνια με τη σάλτσα που ετοιμάσαμε. Κάποιοι θα μου πούνε ότι η σάλτσα δεν φαίνεται ιδιαίτερα καλή, είναι πάρα πολύ νερουλή. Ναι, έτσι πρέπει να είναι. Εδώ μεγάλη προσοχή, δεν θα φτιάξετε σάλτσα που θα την σερβίρατε με μακαρόνια, γιατί θέλουμε να είναι υδαρή ώστε να μπορεί να απορροφηθεί από το ζυμαρικό για να ψηθεί. Εξάλλου κατά το ψήσιμο το ζυμαρικό θα απορροφήσει την υγρασία που θέλει και η σάλτσα θα δέσει στο ταψί σας. Και εδώ βλέπετε το πώς πρέπει να είναι το ταψί. Βλέπετε, τα κανελόνια πρέπει να είναι εντελώς καλυμμένα. Αν η σάλτσα δεν σας φτάσει, αν είναι λίγη, θα προσθέσετε εδώ ζεστό νερό. Θα αφαιρέσω και τα δαφνόφυλλα. Τι θα κάνουμε λοιπόν τώρα? Θα ψήσουμε το φαγητό μας για 25 λεπτά σε προθερμασμένο φούρνο, κλασικός φούρνος, αντιστάσεις πάνω κάτω, στους 200 βαθμούς Κελσίου. Μετά από 25 λεπτά θα βγάλουμε τα κανελόνια από το φούρνο, θα προσθέσουμε 1 με 1,5 κούπα νερό εάν και εφόσον δούμε ότι χρειάζεται, θα πασπαλίσουμε την επιφάνεια με τριμμένο τυρί, εμείς θα χρησιμοποιήσουμε κεφαλοτήρι και θα τοποθετήσουμε ξανά το ταψί στο φούρνο όπου και θα ψήσουμε για άλλα περίπου 20 λεπτά. Θα δούμε ούτως ή άλλως τα βήματα ένα προς ένα. Εν πρώτες λοιπόν, προθερμασμένος φούρνος, 200 βαθμοί Κελσίου, κλασικός φούρνος, αντίσταση πάνω κάτω. Βάζουμε το ταψί μας, ψήνουμε για 25 λεπτά και τα λέμε στη συνέχεια. Μετά από 25 λεπτά ψησίματος, το φαγητό μας έχει αυτή την εικόνα, οπότε θα απασφαλίσουμε με λίγο τριμμένο τυράκι. Εγώ θα βάλω κεφαλοτήρι. Μπορείτε όμως να χρησιμοποιήσετε οποιοδήποτε άλλο είδος τυριού της αρεσκίας σας. Θα χρειαστείτε περίπου στα 100 γραμμάρια τριμμένο τυρί. Θα συμπληρώσω ζεστό νερό και θα τοποθετήσουμε πάλι στο φούρνο όπου θα ψήσουμε για άλλα 20 περίπου λεπτά. Στο σημείο αυτό να σας πω ότι κάποιοι ψήνουν το φαγητό αυτό εντελώς και στο τέλος, τα τελευταία 5 λεπτά δηλαδή, προσθέτουν το τυρί ώστε να πάρει χρώμα και να κάνει μια κρούστα. Δεν είναι λάθος. Εξαρτάται από το πώς αρέσει στον καθένα. Εμένα μου αρέσει το τυρί να αναμειχτεί με την σάλτσα και να μου δώσει μια ωραία πεντανόστιμη παχύρευστη σάλτσα. Θα τα πούμε λοιπόν όταν το φαγητό μας είναι έτοιμο. Και μετά από επιπλέον 20 με 30 λεπτά ψησίματος, το φαγητό μας είναι έτοιμο. Αυτή τη στιγμή μόλις το έβγαλα από το φούρνο
και ενδεχομένως θα σας φανεί ότι η σάλτσα είναι αρκετή. Δεν είναι. Αν το αφήσετε για μισή ώρα μέχρι να σερβίρετε, όλη αυτή η σάλτσα θα έχει απορροφηθεί. Πάμε λοιπόν να σερβίρουμε. Και φυσικά θα βάλουμε και τη σαλτσούλα μας. Και το φαγητό μας είναι έτοιμο. Κανελόνια λοιπόν με κιμά και τριμμένο τυρί στην επιφάνεια. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια. Να είστε όλοι καλά.